Άντε. Λοιπόν, θα πέσει ο Γκεβέζος στο Green Gate. Εντάξει. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Fortnite με τον φίλο μου εδώ πέρα. Θα παίξει αυτός match. Αλλά τώρα είμαι στο φίλο μου και δεν μπορώ να βγάλω βίντεο κανονικό. Τέλος πάντων. Αντιχειράτε τον οδηγό. Λοιπόν, bye bye οδηγέ. Πού θα πέσεις? Green Gate. Ωραίος. Στις πύλες του Άδη. Άδη, θα πεθάνω τα χέρια μου έτσι όπως... Τι λες? Ουί. Θα πέσει. Λοιπόν, αντί πέσει. Πάμε για το win. Και μετά θα παίξουμε FC24. Εννοείται. Εννοείται και πώς, ναι. Θα βγάλουμε και sport αυτά, πώς τα λένε. Sort αυτά τις βλακές. Παίρνουμε όλα τα όπλα. Πέσουμε μπαμ. Βρίσκεις άτομο, μπροστά σου απευθείας. Α, τα βήματα εσύ πώς τα έβαλες αυτά? Έβαλα τα settings. Να τα βάλω κι εγώ θέλω. Red. Θέλω να τα βάλω. Κι εγώ θέλω να τα Εγώ βάλω. θα πεθάνω. Κι εγώ θέλω να τα βάλω αυτά τα βήματα. Και πείτε μου ποιος θα κερδίσει σήμερα. ΑΕΚ ή ΠΑΟΚ. Παναθηναϊκό. Και στο Παναθηναϊκό ή Άρης. Πού είναι? Έλα το πεντάκι. Να το φάει. Πού ήτανε? Έστω έφαγα την banana of the gods και δεν πεθαίνω εύκολα. Wow, έχει ένα ποτάκι. Παίζουμε fight. Λέω στόχο, πέτυχε. Είναι σκατά αυτό το όπλο. Πίσω σου είναι. Το ξέρω. Κοίτα ρε. Κοίτα εκεί. Ποια? Dead. Dead. Γιατί παίζουμε ποτάκια? Κάτσε να την αλλάξω λίγο. Θα βρω καλύτερα. Βάζουμε σε heals. Πήγαινε πιο πίσω, ρε. Παβαρέλια. Καλά εσύ. Αχ. Τώρα τραβάω καλύτερα, έλα πείτε το. Και τώρα ο shotgun και γήπε. Τι είναι ωραία. Αυτός είναι καλύτερο από αυτό. Έχει και στόχο, τον καλύτερο στόχο. Να, με PlayStation 5 παίζουμε. Ακριβώς. Άμα δεν το έχετε καταλάβει. Και είναι Ολυμπιακός. Άμα δείτε, κοίτα αρκουδάκι Ολυμπιακού. Εγώ είμαι Παναθηναϊκός. Εσύ. Λοιπόν. Αλλά Θα είμαστε πάρω το φίλοι. μετάλλιο, γιατί όχι? Γιατί έφυγες χωρίς να πάρεις το μετάλλιο, ανθρωπέ μου? Γιατί παραπάνω τα kills Είπε να πάει να... και να φύγω να δεν βαριέσαι. Έλα κάτω μωρά. Γεννηθήκαν οι Και διοράκι. η λύκη. Η Λύκη, όχι. Εγώ είπα δράκι, ενώ είναι Λύκη. Πω. Γράψε λάθος. Και αυτός ο λίγος dead. Ο πιο δύσκολος αυτά είναι ο Κέρβερος. Γιατί πηδάει πάνω σου. Λοιπόν. Σιγάρε λύκη που άπεσατε και πάνω μου. Πού είναι ο Κέρβερος? Βάλε τα μόβ όπλα τώρα. Βάλε το άλλο το αυτόματο, το μόβ. Ακριβώς. Να το πετύχεις όμως. Θα το πετύχω. Κάτσε να κάνω reload γιατί δεν το βλέπω. Σιγάρε κολόλουκε. Όσο δεν έπαιξε. Wow, σάτομο. Πού είναι ο φίλος? Έλα, τον έφαγες. Πάει και κάπως έτσι παίρνετε το medallion Κέρβερου. Κάτσε να βάλουμε και αυτό γιατί πρέπει να πάμε 100%. Μπαμ μπαμ.
εδώ. Άρχισε ΑΕΚ νομίζω ΠΑΟΚ τώρα. Εντάξει, ωραία. Και να άρχισε. Τέλος πάντων. Λοιπόν, κάτσε που να το ζω, να κρίμα. Πήρα το μετάλλιο, πάω να του σωθώ και να το πάρω. Ή θα το πάρει ή θα πεθάνει. Δύο επιλογές είναι. Ελπίζω να πάρω kill win με 4 μετάλλιες, αλλά άμα δω ξανά. Το μετάλλιο Ναι, που... τα μετάλλια τα άλλα δεν τα έχει πάρει κανείς και είναι εντός κύκλου. Λοιπόν, Εσύ το αμάξι πιο δίπλα σου νομίζω. τρένο είναι, ρε Βασίλη. Δεν βλέπω από εδώ που κάθομαι, αλλά τέλος πάντων. Τώρα το βλέπω. Σου πέταξε, ξέρω εγώ, μου snipe. Ούτε καν Μακάρι να σου πέταγε. το ίδιο έχω. Πού είναι αυτός? Είναι εκεί. Κάποιον άκουσα να τους. Τι? Ναι. Ναι, δεν είδατε τίποτα, αντίο, αυτό ήτανε. Θα πάμε στους 24 τώρα, κλείνω για αντιγεια. Μην το βγάλεις αυτό το